άλλαξε αδερφό. Δεν είναι τώρα. Όχι, με το σχολείο σου. Με το σχολείο σου. Όλα. Λοιπόν, φίλοι και φίλοι μας, μαζευτήκαμε σήμερα εδώ. Ακούγομαι, χρειάζεται να χρησιμοποιήσω το μικρόφωνο. Νομίζω, ακούγομαι, εντάξει. Έχουμε σήμερα προσκεκλημένη μας την συγγραφέα, την Αλεξάνδρα Μητσιάλη, την φιλόλογο την Έλσα Σφέτσα και είμαι η Δομνίκη Καράντσιου. Φιλόλογος εκπαιδευτικός, φιλόλογοι εκπαιδευτικοί και οι δύο. Εγώ διαφοροποιούμαι, είμαι γεωπόνος στην επιστήμη μου. Συγγράφω όμως ταυτόχρονα και έχω και μια ραδιοφωνική εκπομπή, το Πολύχρωμο Αερόστατο, με την Ειρήνη Παπαδοπούλου που βρίσκεται κάπου εδώ πέρα. Είναι παιδική η ραδιοφωνική εκπομπή. Και αυτή τη στιγμή είναι σαν να σας παντρεύουμε και να είμαστε κουμπάρες με την Έλσα, με την συγγραφέα. Είναι σημαντικό ο αναγνώστης να γνωρίζει την συγγραφέα ή τον συγγραφέα, έναν άνθρωπο ο οποίος κοπιάζει, δίνει τον ψυχικό του κόσμο και την δύναμή του για να γράψει ένα βιβλίο. Και μια παρουσίαση βιβλίου έχει και αυτή την προετοιμασία της. Έχει τις προσκλήσεις και αυτό είναι σαν γάμος. Δόμαστε όμορφα, δομόμαστε. Όχι με άσπρο. Και έτσι συμβαίνει μια γιορτή. Ναι, είναι μια γιορτή του βιβλίου. Ένα γεγονός το οποίο πολλές φορές μπορεί να μας συγκινήσει. Και επειδή η σημερινή μέρα το βιβλίο στο οποίο θα αναφερθούμε θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ συγκινητικό γιατί αφορά την επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου, την εξέγερση του Πολυτεχνείου και γι' αυτό προτιμήσαμε η μέρα και η ημερομηνία της παρουσίασης να είναι κοντά στην επέτειο γιατί αφορά ακριβώς αυτό το σημαντικό γεγονός της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, το οποίο δεν πρέπει να λησμονούμε και όσο περνάνε τα χρόνια, όλοι αυτοί που αγωνίζονταν και αγωνίστηκαν μάλλον σε όλο αυτόν τον αγώνα, όσοι συμμετείχαν στον αγώνα, είναι τώρα μεγάλη σε ηλικία σχετικά και γύρω στα 70. Ναι. Όταν ήμασταν εμείς μικρές και γιορτάζαμε στο σχολείο ήταν πιο νέοι. Όσο απέχουμε από αυτά τα ιστορικά γεγονότα, είναι νομίζω ακόμη πιο σημαντικό να τα θυμόμαστε. Γιατί ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε την ιστορία μας. Και έτσι λοιπόν σήμερα γνωρίζετε την Αλεξάνδρα Μητσιάλη, την κυρία Αλεξάνδρα Μητσιάλη, και να σας πω τη δικιά μου ιστορία πώς τη γνώρισα. Την Αλεξάνδρα τη γνώρισα μέσα από το εργαστήριο δημιουργικής γραφής για την νεανική παιδική βιβλία, παιδική νεανική. Και από εκεί μας έκανε 12 μαθήματα από το εργαστήριο Ιαννός, πλέον κάνει και για εφήβους, εργαστήριο δημιουργικής γραφής. Και ενθουσιάστηκα, γοητεύτηκα από την προσωπικότητά της, από το μάθημα όπως μας το έκανε. Ένα μάθημα εξαιρετικό, μια φιλόλογος που κατέχει τόσο πολύ την επιστήμη και την αγαπάει και θέλει να τη μεταφέρει και να την μεταλαμπαδεύσει στους μαθητές της, όσο μικρή ή μεγάλη μπορεί να είναι αυτή. Η Αλεξάνδρα Μητσιάλη έχει ένα πολύ πλούσιο βιογραφικό, είναι εκπαιδευτικός στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έχει δώσει πάρα πολλά έργα, δεν θέλω να σας τα αριθμίσω τώρα και να σας τα ονοματίσω, μπορείτε να διαβάσετε το βιογραφικό της. Και το πιο σημαντικό όμως, εκεί που θέλω να σταθώ, είναι ότι η Αλεξάνδρα είναι μια βραβευμένη και ξεχωριστή συγγραφέας. Έχει πάρει κρατικά βραβεία νεανικής λογοτεχνίας, έχει πάρει βραβείο του κύκλου του ελληνικού βιβλίου, του ελληνικού κύκλου, του παιδικού βιβλίου, η οποία τα μπερδεύω πάντοτε. Και είναι τόσο πολλά αυτά που έχει κάνει και αν τη ρωτήσεις πώς τα καταφέρνεις Αλεξάνδρα, έχει πει σε μια συνέντευξή της πώς τα καταφέρνω γιατί είναι ένας τρόπος να ζω. Μέσα από τη λογοτεχνία έχει αναφέρει, θα μας τα πει και μετά, ζει ελεύθερη. Εκεί καταφεύγει για την ελευθερία της και επιστρέφει στις δεσμεύσεις της καθημερινότητάς της που είναι και αυτή μεγάλη καθημερινότητα με πολλές δεσμεύσεις, γιατί είναι σύζυγος, μητέρα. Δεν είμαι σύζυγος πια. Συγγνώμη. Από αυτό το ζυγό καταστερώθηκα. Εντάξει λοιπόν. Ίσως η συνέντευξη του δουλειά μας ήταν παλιά. Ωραία λοιπόν. Αλλά είμαι ένα άλλο όμως, εκπαιδευτικό και αυτός ο ζυγός μου αρέσει. Με τα παιδιά δηλαδή, η σχέση μου αρέσει πολύ.
Τα βιβλία της Αλεξάνδρας Μητσιάλη δεν θα ήταν αυτά που είναι, αν η ίδια ήταν διαφορετική. Και όταν λέμε ότι θα ήταν, αν η Αλεξάνδρα Μητσιάλη εκπροσωπεί το είναι της, είναι η καλλιέργειά της η πνευματική, η πολιτιστική, η πολιτική, η στάση της έχει ταυτότητα, έχει μια πολιτική ταυτότητα και αυτό βγαίνει μέσα από τα βιβλία της, όπως και η εικονιστικότητά της. Πέρα από όλα τα άλλα που έχει κάνει τα βιβλία, η Αλεξάνδρα συμμετέχει, είναι στο συντονιστικό όργανο του Δικτύου Γυναικών Συγγραφέων κατά της έμφυλης βίας και των γυναικοκτονιών. Η φωνή της, λέγεται το κίνημα. Και ήταν στην επιτροπή που εκμεληθήκατε το βιβλίο αυτό, η φωνή της, ένα εξαιρετικό βιβλίο, είναι συλλογικό, το οποίο έχει διηγήματα σχετικά με το θέμα της βίας, της φυλετικής βίας, κατά της κακοποίησης των γυναικών. Η Αλεξάνδρα Μητσιάλη είναι λογοτέχνηδα, δεν είναι απλά μια συγγραφέας. Και θα θέλαμε μετά να μας εξηγήσει τι σημαίνει λογοτεχνία και ποια είναι η διαφορά ενός βιβλίου, πώς το αξιολογούμε ότι αυτό είναι ένα λογοτεχνικό βιβλίο. Δίνει όρημα έργα και ιστορίες που έχουν κάτι να πούν. Δεν θα δώσει μια ιστορία απλά για να τη δώσει, για να ικανοποιήσει μια ανάγκη αυτοπραγμάτωσης, όπως τελευταία βλέπουμε ότι στον χώρο του βιβλίου μπαίνουν άνθρωποι που γράφουν μεν, αλλά μπορεί να είναι ο σκοπός τους η αυτοπραγμάτωση και όχι το να δώσουν ένα σωστό κείμενο, ένα κείμενο λογοτεχνικό. Μέσα από τα βιβλία της μπορούμε να δούμε την επαναστατικότητα και τον δυναμισμό της Αλεξάνδρας. Η ίδια βυθίζεται και αναδύεται μέσα από τους ήρωες, μπαίνει μέσα στους ήρωες και βγαίνει μέσα από αυτούς. Ίσως να τους μεταλλάσσει κιόλας. Όταν τελειώνουν τα βιβλία, ζω μια κρίση αποχωρισμού πάρα πολύ μεγάλη. Μπορεί να κρατάει και μήνες. Όπως και εμείς όταν διαβάζουμε ένα βιβλίο σου ή ένα οποιοδήποτε βιβλίο που μας αρέσει, που το αγαπήσαμε, νιώθουμε αυτόν τον αποχωρισμό. Και πολλές φορές εγώ, για παράδειγμα, διαβάζω ένα βιβλίο αργά, γιατί θέλω να το απολαμβάνω. Δεν μου αρέσει να το ξεπετάω, μου αρέσει να το απολαμβάνω και να το έχω κοντά μου για πολλές μέρες. Και να το ξαναδιαβάζω πολλές φορές, γιατί στο δεύτερο διάβασμα θα ανακαλύψουμε στοιχεία που δεν τα είδαμε στο πρώτο διάβασμα. Και έτσι τα χρόνια πέρασαν από τότε που εξέδωσε το πρώτο της βιβλίο το 2002. Έτσι, 1999 ήταν το πρώτο. Ωραία. Το 2002 ήταν η εκδόση Πατάκη, δηλαδή το άνοιγμα σε ένα μεγάλο εκδοτικό οίκο. Και από τότε έχει δώσει πάρα πολλά βιβλία, όπως είπαμε, και πολλά βραβευμένα. Για να φτάσουμε στο 2023, όπου γράφει «Τις μέρες που δακρύζουν». Και όπως είναι ο βρασμός των 4 ημερών που στένευε ο κλειός, έτσι έχω την αίσθηση, και θα μας απαντήσει και σε αυτό η Αλεξάνδρα, αν όλα αυτά τα χρόνια που έγραφε βιβλία, αν μέσα της υπήρχε η σπίθα να γράψει αυτό το βιβλίο, που να αφορά δηλαδή το Πολυτεχνείο, την εξέγερση του Πολυτεχνείου, και τώρα ήρθε το πλήρωμα του χρόνου για να μας δώσει αυτό το εξαίρετο βιβλίο. Αυτά έχω να πω από την πλευρά μου. Θα δώσουμε τον λόγο στα παιδιά για να μας τραγουδήσουν και αμέσως μετά θα ακολουθήσει η ανάλυση του βιβλίου από τη φιλόλογό μας την Έλισσα Σπέτσα και φυσικά θα ακούσουμε και την συγγραφέα μας. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Θα ήθελα να πω σε αυτό το σημείο τα παιδιά θα μας βάλουν λιγάκι στο κλίμα του βιβλίου και της εποχής. Να τους παρουσιάσω λίγο τους μαθητές. Είναι όλοι μαθητές του Μουσικού Σχολείου. Στην κιθάρα είναι ο Ζορβάς ο Άγγελος που γιορτάζει σήμερα και τον ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Στο ακορντεόν είναι η Λεμονιά, η Παντελίδη. Και στο τραγούδι είναι η Μαρία Σιλιοπίδου, η Ελένη Καραλαβίδου, η Ελένη Κουπουρτίδου, μετά θα δούμε, και η Σοφία Κλίκα. Υπεύθυνη για την παρουσία των παιδιών είναι η συνάδελφος κυρία Σαμακοβλή Ελένη. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί η προετοιμασία έγινε στα διαλύματα. Ευχαριστούμε πολύ.
θα πάω τη ζωή μου σημαδεύσει. Δεν θα περάσει ο φασισμός. Εξαιρετικές. Ευχαριστούμε πολύ. Πρέπει να πάω στο χώρο. Χρόνια πολλά και ευχαριστώ πολύ. Τι θα λέγατε να βάλουμε στην παρέα μας και την άλλη Ζέη. Θα σας διαβάσω από το βιβλίο της Αλεξάνδρας Πιτσιάλη, όλοι οι ήρωες, το οποίο το διάβασα το καλοκαίρι και πραγματικά με ενθουσίασε. Την πήρε τηλέφωνο, του λέω Αλεξάνδρα, μόλις το τελειώσε, ήταν και η γιορτή της. Είναι, αν όχι το καλύτερο, από τα καλύτερα βιβλία που έχω διαβάσει. Και λέει η Αλκιζέη, για την οποία η Αλεξάνδρα έχει κάνει εργασίες του διδακτορικού σου. Όχι. Μετά το διδακτορικό, μελέτες. Η Αλεξάνδρα δεν έχει ζήσει αυτή την εποχή, εννοώντας την εποχή της κατοχής. Αλλά για εμάς που τη ζήσαμε, πουθενά δεν την πιάνεις να λαθεύει. Και είναι πολύ δύσκολο κάποιος που δεν έχει ζήσει την εποχή να βγάλει όλη αυτή την αλήθεια γραμμένο σε μια εξαίρετη γλώσσα και η ιστορία βγαίνει μέσα από την καθημερινή ζωή των ανθρώπων. Αλεξάνδρα, κατάφερες να με συγκινήσεις πάρα πολύ. Και στέκομαι σε αυτή τη φράση της Αλκιζέη που την έχουμε νοητά εδώ κοντά μας, γιατί πραγματικά η Αλεξάνδρα συγκινεί τον αναγνώστη. Είναι τέχνη αυτό. Ευχαριστώ, Δομνίκη. Η Αλκιζέη πίστευε ότι δεν μπορείς να γράψεις για κάτι που δεν έχει ζήσει. Γιατί εκείνη έγραψε για όλα αυτά που έζησε. Αλλά εκείνη έτυχε να ζήσει σε κορυφαίες στιγμές της ιστορίας. Όταν λοιπόν κουβεντιάζομαι, της λέω, Μάρτη, αν πιστεύεις αυτό, είναι σαν να με καταδικάζεις, εμένα και τους άλλους που δεν ζήσαμε σε αυτές τις κορυφαίες στιγμές της ιστορίας,
τίποτα για τα πράγματα που μας συγκινούν βαθιά. Αλλά στην πραγματικότητα ο καλλιτέχνης, ο λογοτέχνης μπορεί να διακτηνίζεται. Είναι σαν να έχει ένα ολόγραμμα το οποίο ταξιδεύει εκεί που θέλει να ταξιδέψει. Και πρέπει να έχει την ικανότητα να μπαίνει μέσα στα χρόνια και στα γεγονότα και στους ανθρώπους, στα κοστούμια των ανθρώπων, με τα οποία στην πραγματικότητα δεν έχει συμβιώσει ποτέ. Αλλιώς νομίζω ότι δεν μπορεί να είναι λογοτέχνης. Απλά εκείνη έτυχε να έχει ζήσει όλα αυτά και να είναι ένα κομμάτι της ζωής της και να τα γράφει. Οπότε, όταν το έγραψα, ήταν σαν να κέρδισα μια μικρή μάχη. Σαν να της είπα ότι κοίταξε, γίνεται αυτό το πράγμα. Μπορεί ένας άνθρωπος που δεν έχει ζήσει να τα γράψει. Τώρα θα θέλαμε να ακούμε τη συγγραφέα και μόνο τη συγγραφέα, είμαι σίγουρη. Παρ' όλα αυτά θα πούμε και δύο πράγματα για το βιβλίο από μια άλλη πλευρά. Εγώ σκεφτόμουν χθες το βράδυ ότι τα βιβλία μαζεύουν τους ανθρώπους. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ. Όπως οι πρωτόγονοι μαζευόντουσαν γύρω από τη φωτιά για να βρουν κάτι, να βρουν ποιοι είναι, εμείς σήμερα μαζευόμαστε γύρω από το βιβλίο. Και αυτό είναι πολύ εγκαρδιωτικό. Μας δίνει θάρρος να συνεχίσουμε. Έχω σημειώσει κάποια πράγματα, πιστεύω ότι δεν θα σας κουράσω. Κάποια πράγματα που εμένα μου έκαναν εντύπωση έχουν να κάνουν με τη δική μου αντίληψη για το βιβλίο. Εσείς διαβάζοντάς τα φαντάζομαι ότι θα βρείτε αυτά και διαφορετικά πράγματα. Είναι ένα βιβλίο που θίγει το θέμα της εξουσίας, αλλά και το θέμα της φιλίας και του έρωτα παράλληλα, σαν μουσική υπόκρουση, σαν τα ακόρτα μιας κιθάρας που δημιουργούν τη βάση της αρμονίας πάνω στην οποία συνήθως παίζεται η μελωδία που ακούσαμε πριν ή το σόλο. Σόλο, η αντίσταση είναι συλλογική υπόθεση και συλλογικά κατακτούμε την ελευθερία. Οι μέρες γυρίζουν και αλλάζουν και έρχεται καιρός που οι πολλοί, οι αμέτρητοι, οι γυμνοί γράφουν ιστορία. Η ανάγκη για δικαιοσύνη, η αφοσίωση στη δημοκρατία, η πίστη στις συνταγματικές ελευθερίες, η αλληλεγγύη, όλα αυτά είναι παρόντα στο βιβλίο, είναι παρόντα στα οράματα των φοιτητών και των φοιτητριών, αλλά και όσων αντιστέκονται στη δικτατορία. Αν και το βιβλίο αναφέρεται σε ιστορικά γεγονότα, θα το δείτε ανοίγοντάς το κι εσείς ότι η αφήγηση ξεκινάει στις 13 Νοεμβρίου του 1973 και ολοκληρώνεται στις 17. Τα γεγονότα αυτά καθεαυτά αποτελούν μόνο το πλαίσιο, δηλαδή τη συνθήκη στην οποία βρίσκονται οι μαθητές και οι φοιτητές της εποχής. Είναι ένα είδος παρασκηνίου. Το βάρος της αφήγησης, αν και έχουμε στα χέρια μας, εκτιμώ, ένα ιστορικό μυθιστόρημα, πέφτει περισσότερο στους χαρακτήρες και στις προσωπικές εμπειρίες και αγώνες τους. Δηλαδή, σε όσα συνδέουν τους ανθρώπους και τους αγωνιστές μιας εποχής. Το βιβλίο θεωρώ ότι είναι πολύ φρέσκο, είναι πλούσιο, αυτή είναι η αίσθηση που μου δημιουργήθηκε καθώς το διάβαζα. 2 φορές το διάβασα, τη δεύτερη μου άρεσε περισσότερο. Έχει μουσική, έχει παιχνιδιάρικες λεπτομέρειες ώστε να κουμπά πολύ ωραία πάνω και στους έφηβους αναγνώστες. Έχει και πολλά από τα συστατικά ενός καλά οργανωμένου λογοτεχνικού βιβλίου, αυτό που εμείς οι φιλόλογοι λέμε διαφορετικές οπτικές γωνίες, που καλύπτει το θέμα γρηγόρια και εικόνες, αλλά και διάλογο για να μην πλήττει κανείς. Έτσι είναι όλα τα βιβλία της Αλεξάνδρας, αν έχει διαβάσει κανείς κάποιο άλλο, γιατί είναι ένας ζεστός άνθρωπος που παγειρεύει ωραία βιβλία για έναν άλλο κόσμο που είναι εφικτός, αλλά χρειάζεται να μετατοπιστούμε για να τον συναντήσουμε. Αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ στο βιβλίο είναι ο χάρτης που υπάρχει στην αρχή, που εξυπηρετεί τον προσανατολισμό του αναγνώστη στο κέντρο της Αθήνας, όπου εκτελήσονται τα γεγονότα. Υπάρχουν επίσης, και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, οι υποσημειώσεις της συγγραφέως στο τέλος του βιβλίου, οι οποίες περιέχουν πάρα πολύ ωραίες πληροφορίες για ιστορικά πρόσωπα της εποχής, που και εγώ αλήθεια το καταθέτω, δεν τα ήξερα όλα αυτά. Μερικά δεν τα ήξερα ούτε εγώ. Τα βρήκα στην έρευνα που έκανε. Και έτσι έμαθα, ερεύνησα. Και εγώ. Οπότε, αν θέλουμε να ανοίξουμε την πόρτα στην ιστορία, ειδικά για τους πιο νέους ανθρώπους, ακόμα και οι υποσημειώσεις του βιβλίου είναι σημαντικές.
Λοιπόν, τα πρόσωπα. Ο Αχιλλέας, από τα Εξάρχεια, μαθητής της 3ης Λυκείου, ένα παιδί πολύ ονειροπόλο, επίδοξο φοιτητής του φυσικομαθηματικού, αγαπάει μετρίως τα μαθηματικά, γι' αυτό κάνει και κοπάνες, θα δείτε, παιδιά, από το φροντιστήριο Αττικών στην Ομόνια. Παρόλο που είναι πάρα πολύ νέος, είναι σαν εσάς που είστε εδώ 17 χρονών, έχει επίγνωση ότι για να φτάσει κανείς στα αστέρια πρέπει να ξεκινήσει με ένα άλυτο πατώντας στη γη, και είναι ο πρώτος που γνωρίζουμε ανοίγοντας το βιβλίο. Φαντασιώνεται πως παίζει ηλεκτρική κιθάρα τόσο καλά, πιο καλά από τον Τζιμ Μόρισον. Είναι πολύ ερωτευμένος με την Βάσια, ακούει τον πειρατικό σταθμό της εποχής που εμείς οι μεγαλύτεροι ξέρουμε τι είναι αυτό, και αφιερώνει στο κορίτσι του τραγούδια της Τζάνις Τζόπλιν και του Τζιμ Μόρισον. Οπότε, διαβάζοντας το βιβλίο, όλα αυτά τα ακούσματα έρχονται μπροστά μας. Είναι ανυπόμονος και πολλές φορές δεν μπορεί να συμβιβαστεί με το γεγονός ότι πρέπει να διαβάσει για να φτάσει εκείνα τα αστέρια που λέγαμε θέλουμε τον κόσμο και τον θέλουμε τώρα, ξέρετε εσείς. Μαζί με 4 φίλους, τον Στάθη, τον Δημοσθένη, τον Νόντα και το μοναδικό κορίτσι της παρέας, τη Βάσια, θα κάνουν πολιτικές κουβέντες, και καθώς προέρχονται όλοι από αντιφουτικές οικογένειες, είναι ένας τρόπος να συναντηθούν σε ένα κοινό τόπο, αυτό το πεδίο της συζήτησης. Και σκεφτόμουν καθώς διάβαζα το βιβλίο, θα μας το απαντήσει αυτό, Αλεξάνδρα, τώρα, ότι ο αριθμός της παρέας 5 δεν είναι τυχαίος. Γιατί 5 ήταν ο μέγιστος αριθμός των ανθρώπων που η Χούντα επέτρεπε να συγκεντρωθούν. Μαζόξεις περισσότερων των 5 ατόμων απαγορεύονταν. Και νομίζω ότι αν το δει κανείς από αυτή την πλευρά, ακόμα και η πράξη τους είναι η φιλία τους είναι μια πράξη αντίστασης μέσα σε αυτό το καθεστώς. Ισχύει. Ναι. Το βρήκα. Δεν βρήκα πόσα άτομα επιτρεπόταν, οπότε ήταν μια παρέα τέτοια. Ήταν μια παρέα τέτοια. Λοιπόν, ο Αχιλλέας περπατάει άλλοτε στην Πανεπιστημίου, πάμε Αθήνα τώρα, και άλλοτε στη Σόλωνος, από το σπίτι του στα Εξάρχεια μέχρι το φροντιστήριό του κοντά στην Ομόνια, και είναι η περιοχή που συναντιέται με την παρέα για να ανταλλάξουν πέρα από τα αναμενόμενα πειράγματα και τα νέα των ημερών που φτάνουν στα αυτιά τους, γιατί οι περισσότεροι έχουν αδέρφια και αδερφές μεγαλύτερους, φοιτητές και φοιτήτριες. Και ένα μέλος της παρέας συμμετέχει, να ακουστεί αυτό τώρα, σε μια μαθητική οργάνωση της εποχής που έχει τίτλο Διονύσιος Σολωμός, και έχει σχέση βέβαια με την νεολαία των Λαμπράκηδων. Για να φέρουμε λίγο και τα πρόσωπα της ιστορίας στο βιβλιοπωλείο. Αυτός είναι ο Νόντας. Λοιπόν, από τον Νόντα η παρέα θα πληροφορηθεί τα γεγονότα και τις φασαρίες με αφορμή το μνημόσυνο του Γεωργίου Παπανδρέου. Ο Νόντας είναι αυτός που διαβλέπει, αν και πάρα πολύ νέος, είναι μαθητής μόλις 17 χρονών, τις εξελίξεις στις επερχόμενες εκλογές, και πέφτουν τώρα στο τραπέζι λέξεις όπως Εφταμελής Επιτροπή Αρίστων, Καινοθεία, Συνταγματάρχες και φοιτητικές εκλογές. Το βιβλίο είναι διάστηκτο από ιστορικά πρόσωπα και αναφορές σε γεγονότα της εποχής, και δεν θα μπορούσε να γίνεται και αλλιώς, καθώς το επίκεντρο της πλοκής του είναι οι μεγάλες μέρες πριν από τη μεγάλη εξέγερση του Πολυτεχνείου. Ένα από αυτά τα γεγονότα είναι το κίνημα του ναυτικού, ο θείος του Κώστα του Αχιλλέα και της Μυρσίνης, ο αδερφός της μητέρας τους, είναι αξιωματικός που υπηρετεί στο Βέλος και ακολουθεί στην Ιταλία τον Άβαρχο Παπά. Άλλο γεγονός που θα πω και εγώ ότι δεν το ήξερα, είναι η άφιξη των αγροτών από τα Μέγαρα στο υποκατάληψη Πολυτεχνείο, στο οποίο οι Μεγαρείς μπαίνουν καταχειροκροτούμενοι από τους φοιτητές. Οι φοιτητές τους υποδέχονται και οι Μεγαρείς επιδίδουν σε αυτούς το ψήφισμά τους. Γιατί στο Υπουργείο δεν το δέχτηκαν. Ναι. Οπότε αναγνωρίζουν στους φοιτητές μια άλλη Ελλάδα, καταλάβατε, μια άλλη κυβέρνηση, αυτή που θέλει να έρθει στα πράγματα. Και έχουμε και τη Μυρσίνη. Η Μυρσίνη είναι η αδερφή του Αχιλλέα, είναι φοιτήτρια, είναι 20 χρονών. Είναι αρχιτεκτονική. Ναι. Θα λέγαμε ότι αποτελεί την ενσάρκωση του φοιτητικού κόσμου. Βρίσκεται σε αναβρασμό, είναι η προσωποποίηση εκείνου του πνεύματος που αδιαλείπτως ζητάει να ξυλώσει το πουλόβερ της δικτατορίας. Έχει μια σχέση με έναν συμφοιτητή της, τον Κώστα, μια πολύ σύντομη σχέση, γιατί ο Κώστας υποχρεώνεται σε στράτευση με τον νόμο 1347
υποχρεώνεται να διακόψει τις σπουδές του και να στρατευτεί, και εδώ ο στρατός χρησιμοποιείται ως τιμωρία των εξεγερμένων φοιτητών. Οπότε, ο Κώστας και η Μυρσίνη τα έχουν, προσέξτε τώρα εσείς πίσω, τα έχουν από τις 5 μέχρι τις 15 Φεβρουαρίου. Είναι ένα πολύ σύντομο διάστημα, αλλά τι γίνεται στις 5? Δεν αναφέρεται στο βιβλίο, αλλά είναι μια ημερομηνία ορόσημο, γιατί τότε σημειώνεται η μεγάλη αποχή των φοιτητών από τα πανεπιστήμια ως ένδειξη διαμαρτυρίας για την απαγόρευση των φοιτητικών εκλογών και για την ανάμειξη του καθεστώτος στο φοιτητικό συνδικαλισμό. Έτσι ξεκινάνε τα πράγματα. Αυτές είναι οι αποχές που ξεκινούν τα πράγματα και τις μεγάλες διαδηλώσεις και την πρώτη κατάληψη της νομικής με 2.500 φοιτητές. Βρήκα και άλλα που θα τα βρείτε μόνοι σας διαβάζοντας. Να πω για τη Μυρσίνη ότι διαβάζει ερωτικά μυθιστορήματα της παγκόσμιας λογοτεχνίας. Μιλάει νοερά στον ποιητή και καθηγητή της στο Μετσόβιο, τον Νίκο Εγκονόπουλο. Κινείται στους δρόμους της Αθήνας και μαζί της και εμείς, στη Στουρνάρη, στην Ιπποκράτους, μπροστά από την Εθνική Βιβλιοθήκη και από τα σκαλιά στο Μέγαρο Πρωίες, κατεβαίνει στη φωλιά του βιβλίου. Ένα βιβλιοπωλείο που έχει μια πίσω πόρτα. Ήταν εκεί που δούλευε ο Καστανιώτης. Αυτός που έχει τις εκδόσεις Καστανιώτη τώρα, δούλευε σε αυτή τη ΣΤΟΑ. Ήταν ένας από αυτούς που βοηθούσε τους φοιτητές όταν έκαναν πορείες, δηλαδή πρώτη, δεύτερη νομική κτλ. Δηλαδή Φλεβάρης, Μάρτης, το 1973, να τους φυλαδεύει από την πίσω πόρτα. Ναι. Ο Αργύρης ο Καστανιώτης. Αυτός που έχει τώρα τις εκδόσεις. Και δεν θα το ξέραμε αν δεν ήσουν εδώ μαζί μας αυτό. Ευχαριστούμε. Απαγορευμένα βιβλία για τα ράφια των βιβλιοπωλείων στην ελληνική επικράτεια. 1046 στον αριθμό. Και απαγορευμένες ιδέες. Κάθε εξουσία διαφθείρει. Η απόλυτη εξουσία διαφθείρει απόλυτα. Επαναλαμβάνεται πολλές φορές μες στο βιβλίο αυτό. Διαστόματος Μυρσίνης. Είναι μια ρίση του Ζαν Πολ Σάρτρ. Δεν είναι του Σάρτρ. Ποιανού είναι? Είναι ενός λόρδου, Άγγλου λόρδου, Ναι. ο οποίος την είπε το 19ο αιώνα. Και από τότε επαναλαμβάνεται από διάφορους. Είχαν οι λόρδοι, ορισμένοι από αυτούς είχαν ανοιχτό μυαλό ή τέλος πάντων συνειδητοποιούσαν ότι συνέβαινε. Είχαν αναλαμπές. Είχαν αναλαμπές. Ναι. Μετά θα σε ρωτήσω, αν θέλεις να μας πεις, ή και τώρα, μπορεί να είναι ομαλή η ζωή όταν επικρατούν συνθήκες φήμωσης? Πώς να είναι? Στα 1000, είναι φοβερό, γιατί και εγώ δεν το ήξερα, στα 1046 βιβλία που απαγόρευσε η Χούντα, ανήκαν οι τραγωδίες του Αισχύλου, του Σοφοκλή, του Ευρυπίδη, η ελεύθερη πολιορκημένη του Σολομού. Εννοείται τα βιβλία του Σάρτρα και διαφόρων άλλων, αλλά και ο Αισχύλος, ο Σοφοκλής και ο Ευρυπίδης. Δηλαδή, φανταστείτε στα 1046 βιβλία του απαγορευμένου καταλόγου. Η Μυρσίνη και ο Κώστας, όσο καιρό εκείνος υπηρετεί στο Κιλκής, ανταλλάσσουν επιστολές που στο βιβλίο παρατίθεται σε εισαγωγικά και πλάγια γραφή. Έχει ο δεκάλογος του γύφτου του Παλαμά. Έτσι. Και το γράφει πίσω στη σημεία. Απλώς να το αναφέρουμε. Ναι. Πρόκειται για αποσπάσματα. Αυτές οι ερωτικές επιστολές είναι πραγματικές ερωτικές επιστολές που όντως αντάλλασε ο Δημήτρης Παπαχρήστος. Η φωνή του ραδιοφωνικού σταθμού. Είναι ο Δημήτρης Παπαχρήστος. Τέτοια μας φαντάρει. Αντάλλασε αυτές τις επιστολές με την τότε αγαπημένη του, καθώς ήταν και αυτός ένας από τους φοιτητές που και η δική του αναβολή στράτευσης πήρε αναστολή και στάλθηκε να υπηρετήσει υποχρεωτικά. Η Αλεξάνδρα της αξιοποίησε το μυθιστόρημά της και με αυτόν τον τρόπο, πέρα από τον αέρα του ντοκουμέντου που δίνει στο κείμενο, το οποίο μεταφέρει πιστά το κλίμα και το ύφος της εποχής, ανοίγει μπροστά μας και το θέμα του έρωτα. Να πω κάτι εδώ. Ό,τι θέλεις. Έτσι ωραίο που τα λέει. Όχι, όντως. Μου δανείζει μια φίλη το βιβλίο του Δημήτρη Παπαχρήστου, δεν θυμάμαι τώρα τον τίτλο, τον έχω όμως, μπορώ να σας τον πω μετά. Εγώ ήδη γράφω το βιβλίο. Μου λέει, διάβασε το, μπορεί να έχει ενδιαφέρον, δεν θυμόταν τι περιλάμβανε το βιβλίο. Και εγώ ανακαλύπτω ότι αυτό το βιβλίο είναι βιβλίο μαρτυρία του Δημήτρη Παπαχρήστου, είναι ημερολογιακό, δηλαδή ημερολογιακή καταγραφή
των ημερών που πέρασε στο στρατό, τιμωρημένος από τη Χούντα, και περιλαμβάνει τα γράμματα που ανταλλάσσει με την αγαπημένη του που είναι στην Αθήνα και είναι ενεργή στο φοιτητικό κίνημα. Εγώ είχα στο μυαλό μου να γράψω επιστολές ανάμεσα στην Ιρσίνη και στον Κώστα, στους δικούς μου ήρωες. Όταν διαβάζω λοιπόν τα γράμματα του Παπαχρήστου σε αυτό το βιβλίο, ο οποίος γράφει πάρα πολύ ωραία, λέω όχι. Θα βρω το τηλέφωνό του, θα τον πάρω τηλέφωνο και θα του ζητήσω να αξιοποιήσω μέρη και ολόκληρες επιστολές και ένα επεισόδιο κορυφαίο που συμβαίνει ανάμεσα σε αυτόν και στον διοικητή του στρατοπέδου, το οποίο νομίζω ότι δείχνει ολοκάθαρα τι σήμαινε Χούντα. Λοιπόν, βρίσκω το τηλέφωνο του, τον παίρνω τηλέφωνο, του συστήνομαι, δεν με ξέρει, μου λέει όμως, εντάξει, συμφωνώ, αλλά σε παρακαλώ να προσέχεις πολύ πώς θα τις χρησιμοποιήσεις τις επιστολές, γιατί ξέρεις, είναι ευαίσθητο αυτό το σημείο. Εντάξει, του λέω, σας ευχαριστώ πολύ. Και ζητάω τις εκδόσεις Πατάκη να του στείλει τους ξυπόλοιτους ήρωες για να με μάθει. Δηλαδή να δει ποια είμαι συγγραφικά, τι κάνω. Του στέλνει λοιπόν αμέσως ο εκδοτικός οίκος το βιβλίο και μετά από μία εβδομάδα με παίρνει τηλέφωνο ο Δημήτρης Παπαχρήστος και μου λέει, Αλεξάνδρα, εντάξει, κάνε ό,τι θέλεις με το βιβλίο μου. Οπότε πήρα τη μεγάλη άδεια. Και πραγματικά νομίζω ότι αυτά τα κομμάτια εντάσσονται με τον καλύτερο τρόπο εκεί μέσα και μας δίνουν μια εικόνα, αλλά μια μαρτυρίας πραγματικής μέσα στη δική μου ηθοπλασία. Το υλικό αυτό περιέχεται στο βιβλίο του «Ζούσε τη ζωή του σαν να τη θυμόταν» από τις εκδόσεις Καστανιώτη. Δεν κυκλοφορεί πια. Δεν κυκλοφορεί πια, αλλά μπορείτε σε βιβλιοθήκες να το βρείτε. Και μέρη του θα βρείτε στο βιβλίο. Και ο έρωτας, εντάξει, όταν μιλάμε για έρωτα σε αυτό το βιβλίο, μιλάμε για νεανικό έρωτα. Δηλαδή ορμητικό, γλυκό, θοπευτικό. Και έναν έρωτα τόσο γλυκό, θοπευτικό και ορμητικό, όσο αυτοί οι έρωτες που γεννιούνται και κορυφώνονται σε συνθήκες τέτοιες, δύσκολες συνθήκες, επαναστατικές συνθήκες, που όλος ο εσωτερικός κόσμος του ανθρώπου βρίσκεται σε έναν βρασμό. Ακριβώς, αυτό το πράγμα. Οπότε έχουμε από τη μια, τι είδαμε μέχρι τώρα, την οικειότητα και την ευθυμία μιας παρέας 17χρονων με πολιτικές ανησυχίες, έχουν και από την άλλη την πιο όριμη μετεφηβεία, τους ενήλικες 22χρονους φοιτητές του Πολυτεχνείου, της ιατρικής, της φιλοσοφικής, του γεωπονικού, της βιομηχανικής. Είναι παιδιά από νυχτερινά σχολεία μέσα στην κατάληψη που σηκώνουν στα χέρια τους την ευθύνη να κάνουν πράξη την δωρεότητα. Μια φράση στο βιβλίο σου. Και την κάνουν. Και ένα άλλο πρόσωπο για το οποίο θέλω να σας μιλήσω, κερδίζει τη συμπάθειά μας στο βιβλίο, είναι ο παππούς. Μια πολύ τρυφερή σχέση διαμείβεται μεταξύ των παιδιών και του παππού, που όπως οι περισσότεροι παππούδες ξέρει να λέει ιστορίες και να κεντρίζει τη φαντασία των παιδιών. Μόνο που αυτές οι ιστορίες είναι λίγο αλλιώτικες από τα παραμύθια, έχουν άλλο τύπου δράκους, καθώς τις απογευματινές τους βόλτες στο κέντρο της Αθήνας, πέφτει, μαζί με τα παιδιά, πέφτουν πάνω σε δύο εμβληματικά, έκανα και την ομοιοκαταληξία, εγκληματικά για την εποχή της δικτατορίας κτίρια, καταραμένα όπως τα ονομάζει χαμηλόφωνα, στο πεζοδρόμιο της Μπουμπουλίνας. Στο ένα είναι εγκατεστημένη υποδιεύθυνση της ασφάλειας Αθηνών και στο άλλο η κρατική υπηρεσία πληροφοριών. Και έχει εκεί πολύ ωραίες εικόνες, πολύ ωραίες πληροφορίες, και παρόλο που είναι ένα βιβλίο που δεν θα εστιάσει σκληρά στις συλλήψεις και στα βασανιστήρια της εποχής, αν και η αναφορά σε αυτά είναι άμεση. Με μια λέξη, μια εικόνα, έναν ήχο, τη βλέπεις τη βαρβαρότητα. Όταν δεν είσαι κοντά στα παιδιά, όπως συνέβη στη ζωή. Όμως είναι ένα βιβλίο που περιέχει όλα τα αντιπροσωπευτικά γεγονότα, το ξαναλέω, της εποχής, την κηδεία του Σεφέρη που μετατρέπεται σε παλαϊκό συλλαλητήριο και όλα τα εμβληματικά πρόσωπα, Μαρκεζίνης, Παπαδόπουλος, Παναγούλης, που σχετίζονται με την κατάργηση των συνταγματικών ελευθεριών ή την αποκατάστασή τους. Και γι' αυτό θεωρώ ότι είναι ένα βιβλίο που διδάσκει χωρίς να διδάσκει. Ναι.
Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζουν και άλλα σημεία του, στα οποία η συγγραφέας πολύ εύστοχα και με συντομία επιχειρεί την ψυχολογική ερμηνεία της Χούντας και των μεθοδεύσεών της. Την ψυχολογική ερμηνεία μας δίνει τα εργαλεία, τις μεθοδεύσεις τις οποίες και ερμηνεύει με όρους απλούς, ώστε και ένας νέος άνθρωπος μπορεί να καταλάβει. Γιατί αν καταλάβει αυτός, τα κτίρια της βαρβαρότητας θα καταρρεύσουν. Άλλωστε κάποιοι από τους ήρωες, πρωταγωνιστές και δευτεραγωνιστές του βιβλίου, είναι παιδιά, έφηβοι, μαθητές και μαθήτριες, σαν τα αγόρια και τα κορίτσια που ονειρεύονται πάνω στο θρανείο έναν άλλο κόσμο, ούτε ουτοπικό, ούτε δυστοπικό. Πετάνε προκηρύξεις με συνθήματα κατά της δικτατορίας, σκίζουν από το πιστόφυλλο το σχολικό βιβλίο το σύμβολο της Χούντας και το καίνε σε μικρές συμβολικές πράξεις που αποψηλώνουν από την καθημερινότητα τις γόπες που φτύνει το τέρας της εξουσίας. Ωραίος μεταφορικός λόγος. Ευχαριστώ. Λοιπόν, είναι ορμητικά τα νιάτα. Έτσι. Και αν οι ενήλικες και στο βιβλίο συζητάνε χαμηλόφωνα τα βράδια γύρω από το ραδιόφωνο ενώ ακούνε τις ειδήσεις από το ελληνικό τμήμα της Deutsche Welle και του BBC, γιατί η πληροφορία και η γνώση κάποτε ήταν παράνομες σε αυτή τη χώρα, οι νέες και οι νέοι πηγαίνουν στις συνελεύσεις, βγαίνουν στους δρόμους, γράφουν συνθήματα και όλα τα συνθήματα της εξέγερσης του Πολυτεχνείου καταγράφονται στο βιβλίο και όταν η κατάληψη φουντώνει, ακούγεται καθαρά από το παρελθόν, στο παρόν και στο μέλλον ο ραδιοφωνικός σταθμός που έστησαν οι φοιτητές εδώ στο Πολυτεχνείο. Το ακούγει από το πειρατικό σταθμό του Όλιβερ. Ο Όλιβερ είναι πραγματικός. Τον βρήκα στην έρευνα, εξέπεμπε από τα Πατήσια και ένας λόγος που τα λόγια των φοιτητών απλώθηκαν στην Αθήνα και ακούγονταν ήταν οι πειρατικοί σταθμοί, οι οποίοι συντέθηκαν και αναμετέδιδαν. Δεν θα έφτανε μέχρι την τελευταία γωνία της Αθήνας ο λόγος των φοιτητών αν δεν υπήρχαν οι πειρατικοί σταθμοί. Ο Όλιβερ από τα Πατήσια ήταν ένας ροκάς πειρατικός σταθμός, ένας άλλος ξέπεμπε Καζαντζίδη, δηλαδή από διάφορες πλευρές και από διάφορες οπτικές γωνίες μεταδόθηκε ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πολυτεχνείου. Το ραδιόφωνο είναι βασικό σε ένα σπίτι, είναι κάτι που τώρα τα παιδιά δεν το ζουν. Ναι, δεν το ζουν. Ήταν το μέσο με επικοινωνίας. Οι σχέσεις μας με τον κόσμο. Η ενημερότητα ήταν μέσα από το ραδιόφωνο. Να σας πω και μια ιστορία που μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν είναι πάρα πολλές, δεν θα σας τις πούμε όλες για να διαβάσετε το βιβλίο με ενδιαφέρον. Αλλά υπάρχει εκεί η περίπτωση του Θολούρα. Λοιπόν, ο Θολούρας είναι ένας συνομήλικος των παιδιών που θεωρούσε τον Παπαδόπουλο λαϊκό ηγέτη και είχε συμπάθεια για τις στρατιωτικές στολές. Δεν είναι τυχαίο το παρατσούκλι που του αποδίδουν. Θολούρας. Στο πρόσωπό του βλέπει κανείς τον άνθρωπο που δεν τόλμησε να αμφισβητήσει το καθεστώς, ελπίζοντας ίσως σε κάποια ευνοϊκή μεταχείριση, τον άνθρωπο που δεν έχει κατανοήσει τις συνέπειες του καθεστώτος και παραμένει θολός. Δηλαδή δεν παίρνει θέση, δεν έχει σοβαρή σκέψη, πιστεύοντας ίσως ότι το μέλλον θα του χαριστεί. Και από την άλλη, ένας άλλος συνομήλικος σε ένα άλλο σχολείο, σε μια άλλη περιοχή της Αθήνας, που πετάει στην πρωινή προσευχή τρικάκια με συνθήματα κατά του φασισμού. Αυτός ο μαθητής μένει ανώνυμος στο βιβλίο. Είναι πραγματικό το γεγονός όμως. Μου το αφηγήθηκε ο Στέφανος ο Πάντος, ένας φίλος αρχιτέκτονας από την Αθήνα. Είναι αυτός που αναστήλωσε το Εθνικό Θέατρο, είναι σημαντικός αρχιτέκτονας, ήταν ένα κομμάτι του φοιτητικού κινήματος τότε ο Στέφανος ο Πάντος. Και μου αφηγήθηκε αυτό το γεγονός του μαθητή που όχι τις μέρες του Πολυτεχνείου, αλλά το Δεκέμβρη έκανε αυτό. Δηλαδή τύλιξε στη σημαία, προκηρύξει κατά της Χούντας και στην πρωινή έπαρση, καθώς ανέβασε τη σημαία, εκείνη άνοιξε, οι προκηρύξεις πετάχτηκαν. Σε αντίθεση με αυτό που γράφω, με την εξέλιξη που δίνω εγώ στην ιστορία, δεν τον συνέλαβαν, δεν κατάφεραν να τον συλλάβουν γιατί κανείς δεν τον πρόδωσε. Εγώ απλώς μυθιστορηματικά το μετακίνησα λίγο πιο μπροστά για να εξυπηρετήσει τη δική μου πλοκή. Αυτά τα κόλπα τα κάνουμε οι συγγραφείς προκειμένου να εξυπηρετήσουμε την ιστορία. Εγώ πάντως θυμήθηκα ένα στίχο διαβάζοντας για αυτό το παιδί. Οι ήρωες περπατούν στα σκοτεινά. Το ξεφέρει. Ναι. Το βιβλίο, τελειώνουμε,
παρόλο που αφορά ένα κεφάλαιο της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας, σε κάποια σημεία εξακτηνώνεται, θα λέγαμε, στην ευρωπαϊκή και παγκόσμια ιστορία και αποκτά ένα άλλο ύψος, καθώς αναφέρεται στο γενικότερο εξεγερμένο κλίμα της εποχής, σε φοιτητικές εξεγέρσεις και κινητοποίησεις πέρα από τα ελληνικά σύνορα, ανάμεσα στα άλλα. Περιλαμβάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα αναφορά στη φοιτητική εξέγερση στην Ταϊλάνδη, όπου μια μεγαλειώδης φοιτητική πορεία ανέτρεψε τη δικτατορία της χώρας, όχι ανέμακτα, δυστυχώς. Γι' αυτό και το σύνθημα, αν προσέξετε στις φωτογραφίες που υπάρχουν στο διαδίκτυο, σε μία από τις κολόνες του προαυλίου του Πολυτεχνείου, απόψε θα γίνει Ταϊλάνδη. Αυτό αφορά αυτό το γεγονός, την επικοινωνία με την φοιτητική εξέγερση στην Ταϊλάνδη. Και αναφέρεται και η Χιλή. Ναι. Δηλαδή, είναι εκείνος ο καιρός, το 70, το πραξικόπημα στο Μαριέντε. Είναι ο Μάης το 68. Είναι η εξέγερση στα πανεπιστήμια του Μπέρκλι των Ηνωμένων Πολιτειών ενάντια στον πόλεμο στο Βιετνάμ. Και υπέρ του μαύρου κινήματος, Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ και τα λοιπά. Έχει προηγηθεί η δολοφονία του Κέννεντι. Δηλαδή είναι μια δεκαετία, η δεκαετία του 60, ολόθερμη. Έτσι, όλα βράζουν στον κόσμο γενικότερα. Δηλαδή υπάρχει εδώ σύνδεση. Τα πράγματα δεν συμβαίνουν εν κενό. Οι μέρες που δακρύζουν είναι λογοτεχνία που αγαπάει πολύ τη λογοτεχνία. Υπάρχουν πολλές αναφορές σε ποιητές, πεζογράφους και βιβλία της εγχώριας και της παγκόσμιας γραμματείας. Σολομός, Κάλβος, Πολυδούρη, Καβάφη, Σεφέρη, Σιμόντε Μπουβάρ και άλλοι. Νομίζω πως η Αλεξάνδρα δίνει αυτή την πολυτέλεια στους ανθρώπους του βιβλίου της, δηλαδή τη σχέση με την ποίηση και την πεζογραφία, τους επιτρέπει αυτή την πολυτέλεια σε καιρούς κρίσης και λογοκρισίας, αναγνωρίζοντας τη σημασία που έχει για τον άνθρωπο και την εμψύχωσή του η λογοτεχνία. Το βιβλίο που είναι εκεί, ακόμα και όταν κανένας άλλος δεν είναι, μια ανθρώπινη καρδιά φορτωμένη όλο τον κόσμο. Θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα που μου αρέσει πάρα πολύ, ίσως γιατί είδα λίγο και τον εαυτό μου εδώ. Ήταν 2 χρόνια πριν. Το Σεπτέμβριο του 1971, στην αρχή της τελευταίας του σχολικής χρονιάς, την ημέρα που ένα τεράστιο ανθρώπινο πλήθος κοίταβε τον ποιητή Γιώργο Σεφέρη, όταν η Λίζα απευθύνθηκε στο γυμνασιάρχη όρθια, απαντώντας απροειδοποίητα στο λογίδιό του που είχε προηγηθεί. Εκείνος είχε μπει στην τάξη με τον γκρίζο κουστούμι του που ακούμπονε σταυρωτά και το μονόπετρο στο δάκτυλο, τοποθετημένο επιμελώς σε κοινή θέα, για να παραδώσει με αφορμή την κηδεία του ποιητή στο φοβισμένο μαθητικό ακροατήριο ένα ακόμα από τα συνηθισμένα μαθήματα χουντοφροσύνης, όπως τα αποκαλούσαν τα κορίτσια μιλώντας χαμηλόφωνα στο διάλειμμα, πίσω από τα δαφνόδεντρα της περίφραξης και το παράπηγμα που στέγαζε τις τουαλέτες. Πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, δεσποινίδες, οι μέγιστες αξίες του ελληνικού έθνους. Σε αυτές οφείλουμε φόρους ζωής, σεβασμό και υποταγή. Όπως σεβασμό και υποταγή οφείλουμε και στους γενναίους πολιτικούς μας άντρες, τους συνταγματάρχες, που αγωνίζονται να αποσοβηθεί ο κίνδυνος ανεπανορθώτου εξανδραποδισμού της ελληνικής νεότητος, απομακρύνοντας τα παράσιτα από το κοινωνικό σώμα. Ας μην ξεχνούμε πως είναι αυτοί που κάνουν τη δύσκολη εργασία και πως οι ποιητές στις κρίσιμες για το έθνος στιγμές χρέος έχουν να σιωπούν και να αφήνουν τους πολιτικούς άντρες να κάνουν απερίσπαστη το καθήκον τους. Και όταν ολοκλήρωσε, χάρισε στην τάξη ένα σφιγμένο χαμόγελο και κτύπησε το μονόπετρο στην έδρα. «Το δίκαιο, κύριες γυμνασιάρχα», είχε τιναχτεί τότε από το θρανείο της η Λίζα, παίρνοντας το λόγο χωρίς να της δοθεί, «είναι ακαταβήθιστο. Τα κύματα των γεγονότων απειλούν να το πνίξουν, μα εκείνο βγαίνει και πάλι στην επιφάνεια. Και δεν το λέω εγώ, αλλά ο Βίκτορ Ουγκό, κύριε, σε μια επιστολή που έστειλε το 1866 για να υποστηρίξει την κριτική επανάσταση ενάντια στον Οθωμανό δυνάστη. Είμαι βεβαία ότι η επιστολή αυτή δεν διαφεύγει της προσοχής σας», τον είχε καρφώσει η Λίζα με το αιχμηρό υπονοούμενο. Και η Μενσίνη είχε τόσο ενθουσιαστεί που έκανε αυθόρμητα να χειροκροτήσει, αλλά η γερή αγωνιά της Αντωνίας από δίπλα τη σταμάτησε. Οι μέρες που δακρύζουν δεν είναι απλώς μια αφήγηση γεγονότων, δεν είναι μόνο μια αναδρομή σε μια κρίσιμη στιγμή της ιστορίας μας. Πολύ περισσότερο από αυτά είναι μια υπόμνηση του θάρρους και της αυταπάτησης που χαρακτήρισαν μια ολόκληρη γενιά,
Μία υπενθύμηση της δύναμης που κρύβεται στη συλλογική αντίσταση. Οι μέρες που δακρύζουν έχουν φωνή. Τη φωνή του Πολυτεχνείου, που συνεχίζει να μας καλεί να αγωνιζόμαστε για αξίες που ενώνουν, θυμίζοντάς μας πως η ελευθερία και η κοινωνική δικαιοσύνη δεν είναι ποτέ δεδομένες. Η ελευθερία, η κοινωνική δικαιοσύνη και η αξιοπρέπεια κερδίζονται ξανά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι η Έλσα μας μετέφερε το βιβλίο. Με τη ζωντάνια που έχει το βιβλίο. Τώρα να ακούσουμε λίγο την Αλεξάνδρα μας. Αλεξάνδρα, δεν ξέρω τι θέλεις να μας πεις και να σου μεταφέρω μία ερώτηση της μαθήτριάς σου, της Ανδριανής Νικολάκου από την Αθήνα. Σχετικά με αυτό που είπα πιο πριν, πώς κάνει, τι είναι αυτό που κάνει ένα έργο, να το κατατάσσουμε στη λογοτεχνία, να είναι λογοτεχνικό έργο, να μην είναι ένα οποιοδήποτε έργο ενός συγγραφέα. Αυτή είναι πολύ μεγάλη συζήτηση τώρα. Την κάνουν οι μελετητές της λογοτεχνίας χρόνια ολόκληρα και έχουν διαφορετικές απόψεις. Τώρα, για μένα θα πω, είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Είναι το θέμα και το νόημα, αυτό που θέλει να πει, και μετά είναι ο τρόπος που το λέει κάποιος, ο τρόπος που το γράφει. Ο τρόπος που το γράφει έχει να κάνει με τη γλώσσα που χρησιμοποιεί, έχει να κάνει με τα πρόσωπα που φτιάχνει, έχει να κάνει με το πόσο βαθιά χαρακτηρολογημένα είναι και δεν στέκονται προσχηματικά, σαν σκιές, που αν τις ψήξεις θα πέσουνε, δηλαδή όσο τα πρόσωπα σε πείθουνε για αυτό που είναι, για αυτό που κάνουν, για αυτό που απεχθάνονται, για αυτό που αγαπάνε, για αυτό που φοβούνται, για αυτό που ελπίζουν. Δηλαδή και ταυτόχρονα πόσο αυτό που διαβάζεις έχει μια δύναμη και μια θερμότητα που δεν μπορείς να τη συνειδητοποιήσεις ακριβώς, δεν ξέρεις ακριβώς από πού προέρχεται, γιατί προέρχεται από πολλά πράγματα ταυτόχρονα, αλλά είναι αυτό που σε συμπαρασύρει να ταξιδέψεις μέσα στο κείμενο και να αφαιθείς και ναι, τελικά, ας πούμε. Είναι αυτό που με έκανε εμένα, να σας πω ένα παράδειγμα. Όταν ήμουν στο γυμνάσιο, επειδή είχαμε βιβλιοθήκη στο σπίτι μου, εγώ κατάγομαι από την Κέρκυρα και ευτύχησα στο σπίτι μου να υπάρχουν βιβλιοθήκες. Είχε ο πατέρας μου και η μάνα μου μια μεγάλη βιβλιοθήκη με Καρατζάκη, Λουντέμι κτλ. Είχε ο παππούς μου μια βιβλιοθήκη με τα καλύτερα αστυνομικά της εποχής. Μεγάλη, μέσα στα οποία όμως, σε βίπερ όμως, σε μορφή βίπερ, ήταν και κάτι βιβλία που τότε δεν καταλάβαινα, όπως τα σταφύλια της οργής, αργότερα κατάλαβα τι σήμαινε Στάιμπεκ, όπως η ανθρώπινη κωμωδία, αργότερα κατάλαβα τι σήμαινε Σάρογιαν. Η γιαγιά μου είχε όλα τα βιβλία που είχαν πάρει Νόμπελ λογοτεχνίας, η μάνα της Πέρντ Μπακ, ας πούμε, όλη τη σειρά του Κρόνιν. Ο Κρόνιν έγραφε μυθιστορήματα με νοσοκομεία. Αγρύπνια μέσα στη νύχτα, οι κλειδοκράτορες κτλ. Και διάβαζα. Λοιπόν, διάβαζα. Και κανείς δεν μου έλεγε, ξέρεις, αυτό είναι για εφήβους. Αυτό είναι για ενήλικες, μην το παίρνεις στα χέρια σου. Δηλαδή αυτές οι κατηγοριοποιήσεις που έχουν γίνει καθεστώς τώρα και που εγώ δεν θα συμβούλευα τους μαθητές και τις μαθητηρίες να τις ακολουθούν. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα απαγορευμένο στη λογοτεχνία. Γιατί η λογοτεχνία είναι η τέχνη. Και ακόμη και τα πιο δύσκολα πράγματα, η τέχνη μπορεί και τα μετουσιώνει σε κάτι άλλο. Τα παρουσιάζει με διαφορετικό τρόπο. Γιατί σ' αγγίζουν αλλιώτικα, επομένως τα αντέχεις αλλιώς. Επομένως ανακαλύψεις ένα άλλο βάθος σε αυτά. Επομένως δεν υπάρχουν απαγορευμένα βιβλία για μένα και αυτές οι κατηγοριοποιήσεις δεν είναι καλές για τους αναγνώστες και τις αναγνώστριες. Λοιπόν, τότε λοιπόν είχα διαβάσει τα 100 χρόνια μοναξιάς του Μαρκές, στη Δευτέρα Γυμνασίου. Πού να ξέρω τότε ότι αυτό το βιβλίο αφορά την ιστορία της Λατινικής Αμερικής. Δεν μπορούσα να το ξέρω και δεν μπορούσα να καταλάβω όλα αυτά τα νοήματα. Έλα όμως που ο κόσμος του Μαρκές με μάγεψε. Μπορεί να μην καταλάβαινα τι γινόταν ακριβώς. Ούτε τη βροχή που έπεφτε ατέλειωτα χρόνια και ούτε τον Αουρελιάνο Μποενδία που έφτιαχνε τα ψαράκια απομονωμένο στο εργαστήριό του. Δεν καταλάβαινα πολλά πράγματα. Αλλά μαγεύτηκα. Το θέμα είναι να μπορείς να μαγευτείς χωρίς να συνειδητοποιείς ακριβώς τι είναι αυτό που σε μαγεύει. Γιατί τότε είναι που ερωτεύει τη λογοτεχνία. Και οι άνθρωποι γυρνάνε στους έρωτές τους, νομίζω. Πάντα στη ζωή, ακόμη και αν κάνουν μεγάλα διαλύματα στα οποία ασχολούνται με κάτι άλλο. Αυτό είναι η λογοτεχνία.
αυτό που σε κάνει να ξαναγυρίζεις αυτό ερωτευμένο. Να το πω έτσι. Να το πω έτσι. Θέλει κάποια κορίτσι έτσι από τις μαθήτριες εδώ του μουσικού σχολείου και έχουμε και αλλού μαθήτριες. Εντάξει, και όλοι όμως. Ναι, εννοείται, οποιοσδήποτε. Απλά τα παιδιά, να δώσουμε προτεραιότητα στα παιδιά, φυσικά και στην Εδώ. Αν έχετε ένα προβληματισμό, κάτι να ρωτήσετε, μην τρέπεστε. Μεταξύ μας είμαστε. Εντάξει, μπορεί και η ερώτηση, πολλές φορές λένε μήπως φανεί χαζό αυτό που θα πω, τα παιδιά. Αν είχα διαβάσει το βιβλίο θα είχα πολλά πράγματα να κουβεντιάσουμε, αλλά τώρα επειδή δεν έχουν διαβάσει το βιβλίο, Τώρα, Αλεξάνδρα, την πάτησες, δεν κατάλαβες τι έκανες μόλις τώρα. Θα το διαβάσουμε το βιβλίο και θα έρθει στο σχολείο να τα πούμε. Σήμερα ήμουν στο Αρχάκι πριν έρθω. Γι' αυτό το βιβλίο, γιατί στη Δευτέρα Λυκείου. Και κάναμε μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση 2 ώρων με τα παιδιά, μπορεί και κορίτσια, πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Ναι, τα παιδιά όταν απελευθερώνονται είναι... Αλλά τα παιδιά έχουν ανάγκη κάποιος να μεσολαβήσει ανάμεσα σε αυτά και στο βιβλίο, γιατί είναι μια εποχή που το βιβλίο δεν βρίσκεται στα πόδια τους, δεν στα χέρια τους. Είναι σε απόσταση. Επομένως πρέπει να διανύσουν ορισμένα μέτρα για να το προσεγγίσουν. Αλλά αν είναι τυχερά και έχουν ανθρώπους σαν και εσένα, σαν άλλους καθηγητές και καθηγήτες ή κάποιους γονείς που λειτουργούν αλλιώς, τότε και αν το βιβλίο είναι δυνατό, τότε συμβαίνει αυτή η σχέση και τότε αυτό που παράγεται είναι κάτι πολύ όμορφο, πολύ ενδιαφέρον, πολύ δημιουργικό. Και εγώ το ζω όταν με προσκαλούν σχολεία και έχω την ευκαιρία. Και συμβαίνει συχνά και είμαι πολύ χαρούμενη γιατί επιβεβαιώνομαι. Δεν πιστεύω ότι τα παιδιά τα σύγχρονα είναι χαμένη υπόθεση και ότι οι οθόνες και ότι εκείνο και τ' άλλο τα έχουν καταστρέψει. Γιατί, κοιτάξτε τώρα, σε αυτό το βιβλίο γράφω σε μια σελίδα ότι η Βάσια είχε ένα πατέρα στην εξορία. Στην Ανάπη, δεν θυμάμαι, νομίζω έγραψε. Λοιπόν, και η μαμά της, εκείνη την κρίσιμη μέρα, εκείνη την Παρασκευή, ο κόσμος είχε μαζευτεί κατά χιλιάδες έξω από το Πολυτεχνείο και δόθηκε ναι, ακριβώς μπορώ να το διαβάσω, η διαταγή να κατεβούν τα τάγκς από το Ουδί. Λοιπόν, η μαμά της Βάσιας δεν ήθελε να την αφήσει να πάει, γιατί φοβόταν. Γιατί είχε έναν άντρα στην ιστορία, γιατί ήταν μια οικογένεια καταγεγραμμένη, που η ασφάλεια την παρακολουθούσε. Λοιπόν, η Βάσια όμως είχε υψώσει τη φωνή της, πως ο πατέρας της θα χαιρόταν αν μάθαινε τι συνέβαινε στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Γιατί από την 21η Απριλίου του 1967 μέχρι τη μέρα που τον συνέλαβαν, ένα χρόνο περίπου μετά, δεν σταμάτησε να επαναλαμβάνει μελαγχολικά ότι ο ελληνικός λαός δεν άξιζε μια δικτατορία. Ότι ο ίδιος και οι σύντροφοί του δεν είχαν καταφέρει να κάνουν και πολλά για να την αποτρέψουν. Και ότι τα νέα παιδιά, από ξεχασμένα στα καινούργια μουσικά ρεύματα, στην καλοπέραση και στο χαβαλέ, δεν είχαν αντιδράσει και δεν είχαν σταθεί αντάξει των παππούδων και των γιαγιάδων τους που είχαν πολεμήσει τον φασισμό παλικαρίστα. Δηλαδή, και το βρήκα αυτό, σε μία μαρτυρία ενός φοιτητή που συμμετείχε στα γεγονότα τότε. Δηλαδή, δεν το έγραψα, δεν το επινόησα. Δηλαδή, ίσως σε κάθε εποχή έχουμε την τάση να συγκρίνουμε τα νέα παιδιά με παλαιότερες γενιές και να λέμε ότι είναι αποτραβηγμένα, είναι αδιάφορα, είναι βολεμένα, είναι τελικά λογοτομημένα και ότι δεν πρόκειται να. Μόνο που ξεχνάμε ότι οι άνθρωποι δημιουργούμε τις ιστορικές στιγμές, αλλά και οι ιστορικές στιγμές δημιουργούν τους ανθρώπους που στέκονται στο ύψος των περιστάσεων. Εδώ που μιλάμε τώρα, εντάξει, δεν ξέρω αν είναι εύκολο να ορθώσουμε το ανάστημά μας και να προτάξουμε το στήθος μας για να υπερασπιστούμε, παρότι δυσκολευόμαστε πολύ στην καθημερινότητά μας. Αλλά υπάρχει μια πύκνωση. Η ιστορική στιγμή είναι μια πύκνωση. Μια πύκνωση είναι μια ποσοτική συσσόρευση που κάνει μια ποιοτική διαφορά, θα λέγαμε με παραδοσιακούς πολιτικούς όρους. Είναι μια πύκνωση. Και σε αυτή την πύκνωση οι άνθρωποι αναμετρούνται με τον εαυτό τους και με τις στιγμές. Και βγάζουν από μέσα τους κάτι που υπήρχε, αλλά
δεν υπήρχαν οι προϋποθέσεις για να εκφραστεί. Εκείνη τη στιγμή όμως βγάζουν αυτό το κομμάτι από μέσα και λες, είναι ήρωας. Μα δεν είναι ήρωας με την έννοια ότι υπάρχει ένα καλούπι ηρωισμού μέσα στο οποίο κάποιοι μπαίνουν ή κάποιοι το έχουν και κάποιοι όχι. Υπάρχει εκείνη η στιγμή που αναδεικνύει μέσα από τους ανθρώπους εκείνη την πλευρά που κάνει τους επόμενους να τους πούνε, να τους αποκαλέσουν ήρωες. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Γι' αυτό δεν πρέπει να είμαστε νομίζω αυστηροί με τα νέα παιδιά, πριν υπάρξουμε αυστηροί με τον εαυτό μας ως ενήλικες. Κιόλας. Κιόλας. Αυτό νομίζω. Δεν τα λέει πολύ ωραία η συγγραφέας μας, η Αλεξάνδρα. Ευχαριστώ, Δομηνίκη. Ευχαριστώ τη Δομηνίκη για την αγάπη της και για την πρωτοβουλία της και για την πρόσκλησή της και για την οργάνωση αυτού του πράγματος. Πάρα πολύ την Έλσα για αυτή την πολύ ωραία παρουσίαση. Τόσο ζωντανή όσο το βιβλίο. Μεγάλη υπόθεση. Συνήθως η παρουσιά της είναι αργόκλητες, γεμάτες κολακίες που πολλές φορές δεν ανταποκρίνονται σε αυτό που και το καταλαβαίνει ο άνθρωπος που το ακούει. Εσύ μιλάτε με μια αλήθεια τώρα, με έναν ενθουσιασμό που είναι αληθινός και μεταφέρεται. Καταλαβαίνουμε αυτό, επειδή πηγαίνουμε σε πολλές παρουσιάσεις βιβλίων, καταλαβαίνουμε τη διαφορά όταν συμβαίνει, όταν υπάρχει. Είναι ένα καλό βιβλίο. Μίλησε το βιβλίο. Ναι. Δεν μίλησα εγώ πολύ. Το βιβλίο μίλησε. Και το βιβλίο είναι ο καθρέφτης της συγγραφέας. Θέλετε κάτι άλλο να... Για πείτε, θέλετε να με ρωτήσετε κάτι. Κοιτάω τους ενήλικες εγώ τώρα. Εγώ έχω μια απορία. Ναι, απορία. Εγώ είχα συγγραφέα ιστορικό μάλλον, γιατί είναι και το άλλο των ιστορημάτων. Θα την πω τώρα. Να ρωτήσω. Πώς ένας συγγραφέας που γράφει ιστορικό μυθιστόρημα, θα καθόλου να συγκεντρώσει πηγές, να συνδυάσει, να αποφασίσει τι θα κρατήσει και πώς όλα αυτά τα κρατάει στο κεφάλι του να τα θυμηθεί την ώρα που πρέπει, για να τα χρησιμοποιήσει. Αυτό που φαίνεται τόσο εξωπραγματικά δύσκολο, γιατί για οποιαδήποτε σκηνή, για οποιαδήποτε μικρή εικόνα, πρέπει να χρησιμοποιήσει ένα σκηνικό που να ανταποκρίνει στην πραγματικότητα. Οι ήρωες μπορεί να είναι φανταστικοί, να υπάρχει μυθοπλασία, όλα αυτά, αλλά η ατμόσφαιρα γύρω-γύρω πρέπει να είναι πραγματική. Δεν μπορεί να γράψει αναλύσεις που φαντάζεσαι, πρέπει να. Όχι, γιατί ελέγχεσαι. Δυστυχώς ελέγχεσαι στα ιστορικά μας. Όταν είναι και πιο σύγχρονες εποχές, υπάρχουν άλλοι που θυμούνται και σου λένε αυτό και το γράψει. Εννοείται, ζούνε. Και αυτό το βιβλίο περνάει από... Πώς το καταφέρω αυτό. Να σας πω, και η μεγαλύτερη δυσκολία σε αυτό το συγκεκριμένο μυθιστόρημα, στις μέρες που δακρύζουν, ήταν η τελευταία σκηνή. Όταν το τάγκ ρίχνει την πύλη του Πολυτεχνείου. Είναι μια στιγμή που την ξέρουμε όλοι. Είναι αποτυπωμένη από το Ολλανδικό, από την Ολλανδική ραδιοτηλεόραση που ήταν απέναντι στο Ακροπόλ και τραβούσε κανονικά με την κάμερα τη σκηνή. Έχουμε μαρτυρίες των ίδιων, του Τσακνή, της Βαλαβάνη, της Βέρας Ναμοφλή, της Πέπης Ριγοπούλου, ολονών οι οποίοι συμμετείχανε. Πώς το γράφεις τώρα αυτό, πώς το αποδίδεις μυθιστορηματικά, χωρίς να αναπαράγεις πιστά αυτό που ξέρουμε, αλλά μιλώντας και για το γεγονός αυτό καθεαυτό, χωρίς να το παραλλάζεις, γιατί δεν επιτρέπεται. Μιλάς γι' αυτό, δεν μπορείς να το παραλλάξεις. Κοίταξε, σου πω. Αυτό είναι η μαγεία. Αυτό είναι η μαγεία που δεν μπορεί ακριβώς να όχι επειδή δεν θέλω να αποκαλύψω τα μυστικά μου, αλλά επειδή αυτό που συμβαίνει την ώρα που το κάνεις, είναι σαν να βρίσκεσαι σε μία άλλη διάσταση. Είναι σαν να είσαι στην πραγματικότητα και ταυτόχρονα να μην είσαι. Είναι σαν να έχεις ένα μεγάλο καζάνι κάπου εδώ μέσα και μία μεγάλη ξύλινη κουτάλα, η οποία εκείνη τη στιγμή ανακατεύει όλα αυτά τα υλικά, τα οποία έχουν θερμανθεί, στέκονται πάντα πάνω σε μια πυροσπιά και γίνεται αυτός ο συνδυασμός μέσα σου. Δηλαδή έχεις κάνει την έρευνα, ξέρεις τα πράγματα, ταυτόχρονα έχεις επιλέξει τα πρόσωπα που θα στήσεις για να δείξεις τις διάφορες πλευρές που θέλεις να δείξεις, αλλά ο τρόπος που όλο αυτό το πράγμα συνδυάζεται είναι αυτό που συμβαίνει μέσα σου. Δηλαδή, όταν λέω μέσα σου, είναι ένα συνεχές αυτό το κομμάτι και αυτό το κομμάτι που
που δεν μπορεί ακριβώς να αποτυπωθεί με λόγια. Αυτό είναι το θέμα. Όχι επειδή δεν θέλω να τα αποτυπώσω, αλλά επειδή είναι εκείνη η στιγμή, εκείνες οι στιγμές. Και είναι αυτό που τελικά, όταν τελειώνει ένα μυθιστόρημα, μέσα στο οποίο εγώ ζω για όλο τον καιρό που το γράφω. Δηλαδή, ζεις σε δύο σύμπαντα. Στην πραγματικότητα και στο παράλληλο σύμπαν που είναι η ιστορία που έχεις πλάσει και μέσα στην οποία ζεις μαζί με τα πρόσωπα που έχεις κατασκευάσει, που όμως παίρνουν διαστάσεις τόσο αληθινές που είναι σαν να υφίστανται ως πραγματικά πρόσωπα. Γι' αυτό λοιπόν εντελώς και στο λεωφορείο και στην τράπεζα, δεν υπάρχει πια τράπεζα, ουρά τράπεζα, κάποτε υπήρχε, οπότε τους υπόλοιπους τους έρισα και στην ουρά της τράπεζας, τώρα η μπάνκι. Αλλά γι' αυτό ακριβώς παθαίνω και αυτό. Δηλαδή, έχω την κρίση, ζω την κρίση του αποχωρισμού. Είναι ένας κόσμος, ολόκληρος. Τον έχεις πιάσει εσύ, αλλά είναι τόσο το καλό προφίλ είναι το άλλο. Ήταν στο ραδιοφωνικό σταθμό που κάναμε την εκπομπή. Όχι, είπα να σπάσω. Αλλά είναι αλήθεια αυτό. Από εκεί λοιπόν, ήθελα να πω λοιπόν αυτό ότι... Γιατί εδώ μην τους βγάλω. Ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Αποχωρίζεις έναν κόσμο μέσα στον οποίο έχεις ζήσει. Μέσα στον οποίο έχεις ζήσει. Έχεις μοιραστεί πάρα πολύτιμες στιγμές. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ζει σε μια άλλη διάσταση όταν γράφει. Εγώ δηλαδή ζω. Γιατί δεν γράφουμε όλοι ούτε με τον ίδιο τρόπο, ούτε για τους ίδιους λόγους, ούτε στην ίδια κατάσταση. Εγώ όταν γράφω, και αυτή είναι που έλεγε πριν η Δομήκη, η ελευθερία. Δηλαδή είναι το μόνο περιβάλλον, αυτό το συγγραφικό, που όντως μπορώ να νιώσω απόλυτα ελεύθερη. Δηλαδή είμαι ο εαυτός μου χωρίς καμία δέσμευση. Κάνω πραγματικά ό,τι θέλω. Και όποιος θέλει μπορεί να το διαβάσει, και όποιος δεν θέλει, όποιος θέλει να το εκδώσει επίσης το εκδίδει, όποιος δεν θέλει δεν το εκδίδει. Είμαι ο εαυτός μου χωρίς να σκέφτομαι, αλήθεια δεν σκέφτομαι ούτε αν θα αρέσει, δεν θα αρέσει, γιατί έχω αποφασίσει ότι θέλω να κάνω αυτό για τους λόγους που θέλω να το κάνω και με τον τρόπο που θέλω να το κάνω. Δεν υπάρχει εκεί μέσα εξάρτηση. Είναι η τέχνη. Είναι η ελευθερία της τέχνης, αν θέλεις να είσαι ελεύθερος καλλιτέχνης βέβαια, γιατί υπάρχουν κι άλλοι που μπορεί να γράφουν γιατί θέλουν να πουλήσουν. Άλλος κατά παραγγελία με τις συγκεκριμένες δεσμεύσεις. Άλλος, ξέρω εγώ, για άλλους λόγους. Δηλαδή, θέλω να πω, και στη μουσική, εσύ είσαι στο μουσικό. Υπάρχουν καλλιτέχνες και καλλιτέχνες. Πολλών κατηγοριών, πολλά ρεύματα. Ναι, πιστεύω ότι αυτό που λέτε ότι μέσω της λογοτεχνίας, μέσω αυτής της τέχνης, τέλος πάντων, ότι εκφράζεστε ελεύθερα, είναι ένα τόσο σημαντικό προσόν, γιατί γενικά στις τέχνες της μέρες μας, τουλάχιστον στα παιδιά που γνωρίζω εγώ, υπάρχει πάρα πολύ ανταγωνισμός και σκεφτόμαστε συνέχεια την κριτική. Δεν είμαστε ποτέ ελεύθεροι, δεν μπορούμε να εκφραστούμε όπως θέλουμε. Και είναι τόσο σημαντικό. Και μπράβο σε διότι. Όταν όμως θα περάσει ένα στάδιο, να μεγαλώσεις και ίσως να κάνεις τη δική σου, ίσως θα έχεις τη δυνατότητα, εκεί θα αναλάβεις την ευθύνη. Σήμερα στο Ασάκιο κουβεντιάζουμε το θέμα της ευθύνης. Μου το έθεσε μία μαθήτρια, την Ανάη, θυμάμαι το όνομά της, μου είπε, τι πιστεύετε ότι πρέπει να αναλαμβάνει κανείς την ευθύνη, γιατί εδώ και αυτοί οι άνθρωποι, που ήταν χιλιάδες μέσα στο Πολυτεχνείο, ανέλαβαν μια ευθύνη. Πολύ σοβαρή. Και σε κάποιο σημείο νομίζω θα διακόψω το γράφεις ότι ένιωθαν θα είμαστε έτοιμοι για το μετά. Ναι. Ναι, γιατί υπήρξε αυτό ως αντικείμενο συζήτησης. Το διάβασα στις μαρτυρίες. Και το μετέφερα. Ναι, γιατί παίρνεις μια απόφαση. Αλλά και τι θα γίνει μετά. Και αν σκοτωθούμε, και αν εμείς συμπαρασύρουμε κι άλλους και σε μια. Και μετά έξω μέσα από το Πολυτεχνείο, παίρνεις μια ευθύνη. Κάνεις επιλογή. Στέκεσαι σε ένα ύψος. Ο άνθρωπος, ο καθένας από εμάς, κρίνεται, καταρχάς κρίνει τον εαυτό του όταν περάσει ο χρόνος, αλλά και κρίνεται και από τους άλλους από τις επιλογές που κάνει. Και τον τρόπο που στέκεται απέναντί τους, κατά τα ψέματα. Και στην οικογένειά μας συμβαίνει αυτό, και στον επαγγελματικό μας χώρο συμβαίνει αυτό. Τι καθηγητές είμαστε, τι καθηγήτριες είμαστε, στην οικογένειά μας, τι γονείς είμαστε. Και τι φίλοι είμαστε, τι σύζυγοι, τι εραστές,
Και στις μεγάλες κοινωνικές και πολιτικές στιγμές τι κάνουμε. Είναι θέμα, κρινόμαστε από αυτό. Και κάποια στιγμή το θα κάνουμε τον απολογισμό μας, καθώς περνούν τα χρόνια, οδηγεί σε πιο κοντά, σε στενό εναγκαλισμό με τους απολογισμούς, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τον εαυτό μας κατά πρόσωπο. Καλά, βέβαια κάποιοι δεν το αντιμετωπίζουν και ποτέ κατά πρόσωπο. Βλέπουν τον εαυτό τους σε αλλεπάλληλους καθρέφτες. Εντάξει. Είναι παραμορφωτικοί, είναι το ένα, είναι το άλλο, οι καθρέφτες. Εντάξει. Αλλά λέμε τώρα για την ευθύνη και το πρόταγμά της. Οπότε, εγώ ελπίζω να βρεθείς μεγαλώνοντας σε ένα σημείο ως μουσικός, ως τραγουδίστρια, ως δεν ξέρω τι θα διαλέξεις, και να κάνεις τις επιλογές σου. Κοίταξε, για όλες τις επιλογές πληρώνεις ένα τίμημα. Και η ελευθερία, η επιλογή να είσαι ελεύθερος στην τέχνη σου, έχει και αυτή ένα τίμημα. Παράδειγμα, γίνεσαι γνωστός, σε αργοπορείς να γίνεις γνωστός, ας πούμε. Δηλαδή, παίρνει ίσως περισσότερο χρόνο. Παράδειγμα, ένα παράδειγμα. Αλλά μπορεί οι βάσεις αυτής της γνωριμίας με το κοινό να είναι πιο στέρεες, να είναι πιο αυθεντικές, ας πούμε, να είναι πιο αληθινές. Έχει το τίμημά του το κάθε πράγμα, η κάθε επιλογή που παίρνεις, η κάθε ευθύνη που αναλαμβάνεις. Και εσύ είσαι ικανοποιημένη. Αυτό θα πει. Έτσι δεν είναι στη ζωή. Έτσι είναι στη ζωή. Και εμείς οι καλλιτέχνες το ίδιο. Θέλετε να σας πω κάτι άλλο. Θέλουμε. Τι ετοιμάζετε τώρα? Να ρωτήσω πρώτα τι ετοιμάζω. Τώρα ετοιμάζω μια συλλογή διηγημάτων για ενήλικες. Για ενήλικες, βλέπεις, το έβαλα κι εγώ. Γιατί έχω τη σφραγίδα του εφηβικού νεανικού. Ενώ αυτά τα βιβλία τώρα και του παιδικού. Ναι, ξεκάθαρα. Τώρα αυτά τα μυθιστορήματα όμως, έχω 6 μυθιστορήματα. Το διαβάζω τα πόλη στην πραγματικότητα. Είναι έτσι γραμμένα που διαβάζω τα πόλη. Δεν είναι φιλικά μου. Αλλά τώρα είναι διηγήματα που γράφω χρόνια, να σου πω την αλήθεια. Χρόνια και τα δουλεύω χρόνια, τα γράφω, τα βγάζω, τα ξανακοιτάζω. Τώρα είμαι σε μια φάση που νομίζω ότι θα ήθελα να απευθυνθώ για να τα εκδώσω. Είναι 13 διηγήματα, νομίζω δυνατά, λένε κάτι. Αποφάσισα τώρα, είναι καμιά 19 χρόνια που τα γράφω δηλαδή. Γράφω, το αφήνω. Μετά κάποια στιγμή το ξαναπιάνω. Γράφω ένα καινούριο. Έτσι το κάπως. Για πέρα. Ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή είπατε ότι είστε καθηγήτρια. Ναι, είμαι καθηγήτρια. Στο πρώτο γυμνάσιο Θεσσαλονίκη. Ήθελα να σας ρωτήσω πώς συνδυάζετε τη συγγραφή ενός βιβλίου με τη δουλειά σας, γιατί γενικά χρειάζεται πολύ συγκέντρωση, πολύ χρόνο και πώς, ας πούμε, ποιο έχετε προτεραιότητα ανάλογα με το σχολείο, ας πούμε, ή τις σπουδές, την εργασία? Σου πω. Κοίταξε. Υπήρξε κάποια στιγμή στη ζωή μου, όταν έχω 2 κόρες. Όταν ήταν μικρές, που κατάλαβα ότι η δουλειά μαζί με τις 2 μικρές κόρες και ό,τι σήμαινε αυτός οι υποχρεώσεις, θα μπορούσαν να με σταματήσουν από το να υλοποιήσω το όνειρό μου να γράψω. Γιατί αντικειμενικά, αν το έβλεπες, δεν υπήρχε χρόνος. Και τότε είπα το εξής, βρέθηκα μπροστά σε ένα δίλημμα. Τι θα κάνω? Θα περιμένω να μεγαλώσουν, να απλώσουν τα φτερά τους, να πετάξουν και μετά εγώ. Και αν είχε πετάξει ταυτόχρονα και το όνειρό μου όμως μέσα σε αυτά τα χρόνια, και αν έφτανα τα 60 και γύριζα πίσω και έβλεπα ότι είχα ένα όνειρο και μια δυνατότητα επίσης, που το εγκατέλειψα και τη δυνατότητα δεν την αξιοποίησα, πώς θα αισθανόμουν? Οπότε είπα ότι θα προσαρμοστείς στις συνθήκες και θα κάνεις ό,τι είναι δυνατόν μέσα στις παρούσες συνθήκες, γιατί δεν πρέπει με τίποτα να εγκαταλείψεις το όνειρο. Τις κόρες μου δεν τις εγκατέλειπα έτσι κι αλλιώς. Το βιοπορισμό δεν μπορούσα να τον εγκαταλείψω, δηλαδή τη δουλειά μου στο σχολείο. Οπότε έπρεπε να προσαρμοστώ. Τι σήμαινε αυτό? Επειδή όλα έχουν το τίμημά τους, ότι έκοψα από άλλα πράγματα. Ας πούμε, έξοδοι, τηλεόραση, ας πούμε. Αυτά δεν υπήρχαν. Επίσης, υπήρχε δύσκολη προσαρμογή. Δηλαδή, έχω γράψει ένα μυθιστόρημα το 17,
σε 4 χρόνια. Γιατί μπορούσα να το γράφω 2 μήνες και μετά για 6 μήνες δεν μπορούσα να γράφω. Και μετά έπρεπε να έρθει το καλοκαίρι να το ξαναπιάσω. Και αυτό ήταν πάρα πολύ οδυνηρό. Γιατί βγαίνεις από ένα κόμμα και πρέπει να ξαναμπείς. Και στο μεσοδιάστημα πρέπει να κρατήσεις ζωντανό το συναίσθημα και την ανάγκη σου. Γιατί αυτή μπορεί να τη χάσεις. Όλα τα πράγματα έχουν ένα timing. Ήταν πολύ βασανιστική αυτή η περίοδος. Μετά, προσαρμόζεσαι στις συνθήκες. Τι σημαίνει αυτό? Η Άλκη Ζέη έλεγε, έγραψε στη Γαλλία, που ήταν 10 χρόνια. Στη Γαλλία είχε φύγει πριν τη Χούντα, τη δικτατορία των συνταγματαρχών, και γύρισε μετά το τέλος της δεκαετίας του 70. Έγραφα στην κουζίνα. Και εγώ. Άλλοτε έγραφα στην κουζίνα. Το μεγάλο περίπτωμα του Πέτρου, ας πούμε, τον έγραφα στην κουζίνα η συγκίνα του σπιτάκι το μικρό στη Γαλλία. Είτε έγραφα, ανάλογα που δεν ήταν οι άλλοι. Μπορεί να ήταν η κουζίνα, μπορεί να ήταν το γραφείο της κόρης μου, μπορεί να ήταν το σαλόνι. Επίσης, η πόρτα ήταν πάντα ανοιχτή, να σου κάνει εντύπωση. Αλλά έγραψα αυτό το μυθιστόρημα των 400 σελίδων, με την πόρτα του γραφείου μου ανοιχτή. Ερχόταν η Νεφέλη, μαμά να σου κάνω, ήταν μικρή. Πήγαινε μπαλέτο, να σου κάνω μια πυροέτα, μαμά, τα κάνω αυτά. Μαμά, εδώ στα αγγλικά θέλω να σε ρωτήσω αυτό. Εγώ σταματούσα, απαντούσα, κοίταζα και μετά συνέχιζα. Προσαρμόστηκα. Έχω αποκτήσει την ικανότητα να συγκεντρώνομαι και να προσαρμόζομαι στις συνθήκες. Αυτό με ωφέλησε σε πάρα πολλά πράγματα βέβαια. Γιατί έπρεπε να ακολουθήσω την ανάγκη μου, δεν γινόταν. Εντάξει, ίσως τη μεγάλη μου κόρη την έβλαψαν. Ήταν εδώ τώρα η Μελίνα, έχω μια μεγάλη κόρη, τη Μελίνα που είναι 31 χρονών και στα 32. Και μια μικρότερη από τα 22 στα 23 προχωράει τώρα. Είναι φέλη. Ναι. Ας πούμε τη Μελίνα ίσως την παραμέλησα. Κάποια περίοδο που έγραφα σου το θα σε σώσω ό,τι και αν γίνει. Είναι αυτό που πήρε το πρώτο φορά κατά το βαρύ του 2014. Γιατί τόσο πολύ είχα μπει μέσα σε αυτό το πράγμα. Τόσο πολύ είχα ανάγκη να μπω και μπήκα σε αυτό το πράγμα. Που ήταν σε μια ας πούμε ευαίσθητη ηλικία, ήταν τρίτη γυμνασίου. Ίσως με είχε περισσότερο ανάγκη. Δεν ανταποκρίθηκα όπως έπρεπε. Έχω κάνει και τέτοια. Έτσι. Αυτό είναι όμως. Αλλά δεν έχω κάνει πολλά, δεν έχω κάνει μεγάλες ζημιές νομίζω, πολύ μεγάλες. Αλλά έχω κάνει μικρές, σίγουρα. Γιατί η ανάγκη μου πολλές φορές είναι. Εκ των υστέρων, ναι, γιατί υπάρχει το μεθύστερο βίωμα, με βάση το οποίο επεξεργάζεται την προηγούμενη εμπειρία και την απαλύνεις, ας πούμε, τη δουλεύεις κτλ. Ναι, αλλά ήταν ένα τέτοιο πράγμα. Ήταν ένας προσαρμογή και συνδυασμός. Μαγειρεύει τη φασολάδα και εσύ γράψει το 15ο κεφάλαιο. Και σηκώνεις να ανακατεύεις τη φασολάδα. Για να μην καεί. Αν δεν γράψει συνθήκες πολυτελείας. Εντάξει. Δεν γράφω σε συντεφένιο πύργο στο Λίχνενστάιν. Με 3 υπηρέτες και ένα μάγειρα. Και ίσως αν υπήρχε αυτή η συνθήκη του ναι, τόσο άνετη, μπορεί να μην απέγιδες τόσο. Γιατί η έμπνευση είναι μέσα στη ζωή. Είναι μέσα στο σχολείο που εγώ τα αγαπάω. Με τους μαθητές μου, με τις μαθήτριές μου, με τη ζωή. Γιατί γράφω και για τη ζωή, γιατί με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Η κοινωνικοπολιτική διάσταση των πραγμάτων. Γιατί έχω αυτή την αντίληψη. Και εγώ τη ζω. Οπότε υπάρχει και εκεί στα βιβλία. Δεν ξέρω, μπορεί να ήμουν μόνο μια πριγκίπισσα στη σοφίτα του πύργου στο Λίχνενστάιν και μετά μπορέσουμε εκεί πέρα και την αγράψει εκεί ψηλά, δηλαδή πόσα υπαρξιακά θέματα να αναλύσεις, πόσα όνειρα πριγκίπικα να επεξεργαστείς, εντάξει, και τι να ενδιαφέρουν τελικά, ενδιαφέρουν βέβαια και αυτά, αλλά εντάξει, έχω και τα όρια, ξέρω εγώ, κάπως έτσι. Έχω να κάνω ερώτηση. Ναι. Θέλω να ρωτήσω, ποιο ήταν το πρώτο μυθιστόρημα που γράψατε και πώς σας ήρθε η ιδέα, το πρώτο, η έμπνευση? να σου πω, ο άντρας μου έλεγε τότε άντρας μου, Αλεξάνδρα, τα ενίκο μη ενδύμω. Τον ενδιαφέρει πάρα πολύ να μην εκτεθούμε σε δημόσια θέα. Αλλά το πρώτο βιβλίο είναι βιωματικό και μάλιστα είναι πολύ βιογραφικό. Θα πω, όλα είναι βιωματικά, γιατί σε όλα τα βιβλία υπάρχω και εγώ με έναν τρόπο. Αλλά αυτό ήταν πραγματικά, το πρώτο βιβλίο ήταν μια νουβέλα, δηλαδή ανάμεσα στο δίλημμα και στο μυθιστόρημα, μεσαίο μέγεθος, και ήταν βιογραφικό. Και πήρε μια πρώτη γεύση ο άντρας μου,
ότι τα πράγματα δεν θα πάνε όπως τα ήθελα ακριβώς. Θα εκτεθούμε. Ανεπανόρθωτα, εντάξει. Ήταν η έμπνευση που ξέρεις, η ζωή μου, ας πούμε, το βίωμα, το πρώτο μου παιδί, κάπως έτσι, η σχέση μου μαζί του. Αυτό ήταν. Εκδόθηκε από έναν μικρό εκδοτικό οίκο στην Αθήνα που δεν υπάρχει πια. Ναι, εκδόσεις Όμβρος. Όλα από κάπου ξεκινάνε. Όλα έχουν την ιστορία τους. Να ρωτήσω λίγο, Αλεξάνδρα, νιώθεις πολλές φορές ότι έχεις μια έμπνευση, μια επιφύτηση που είναι κάτι πέραν των δυνατοτήτων σου και όχι των δυνατοτήτων, λες ας πούμε μια έμπνευση, όταν μετά γράφεις και το διαβάζεις το κείμενό σου, αυτό που μου είπες και όταν σε πήρα τηλέφωνο για τους ξυπόλυτες ήρωες, απορώ πώς το έγραψα ή το έγραψα εγώ. Ναι. Εγώ θα σας πω πρώτα κάτι για να γελάσω, που έχει σχέση με την Άκη Ζέη. Και έχει σχέση όμως και με την ερώτησή σου. Λοιπόν, είμαστε σε ένα φιλικό σπίτι στην Θεσσαλονίκη, στο Ρετζίκι, σε δείπνο. Δεν είναι πολλοί άνθρωποι, 2 ζευγάρια, 3 ζευγάρια και η Άλκη. Και μία από τις κυρίες ρωτάει. Είναι χρόνια πριν, όταν εγώ ας πούμε είχα γράψει 3 βιβλία, ήμουνα στην πρώτη μου περίοδο. Πώς λέμε στην μπλε, στη γαλάζια περίοδο, στη ροζ, εγώ ήμουν στη ροζ, την πρώτη. Και ρωτάει αυτή η κυρία, θέλω να μου πείτε, ποια είναι η πιο δύσκολη στιγμή για ένα συγγραφέα. Όπα, λέω από μέσα. Πρέπει να απαντήσω πρώτη. Γιατί αν απαντήσει πρώτη η Άλκη Ζέη και απαντήσω εγώ δεύτερη και τύχει να συμφωνώ, τι θα πούνε όλοι, ότι απλώς αντιγράφει. Ενώ, αν μιλήσω εγώ πρώτη και τύχει να συμφωνήσει εκείνη, κανένας δεν θα πει ότι η Άλκη Ζέη αντιγράφει την Αλεξάνδρα Μητσιάλη. Οπότε λοιπόν, λέω πρώτη, ότι η πιο δύσκολη στιγμή για μένα είναι όταν πρέπει να αποφασίσω αν η ιδέα που μου ήρθε στο μυαλό αξίζει να γίνει βιβλίο. Γιατί πολλές ιδέες μπορεί να κατακτούν, ας πούμε, το μυαλό, αλλά δεν αξίζουν πιθανόν όλες να γίνουν βιβλίο. Αν αξίζουν για μένα δηλαδή. Για μένα δηλαδή, αν είναι τόσο δυνατές μέσα μου, που αξίζει να δώσω την ενέργειά μου, τον εαυτό μου, για να τις κάνω ιστορία. Και λέει η Άλκη Ζέη, ναι, νομίζω ότι αυτό είναι το πιο δύσκολη στιγμή για μία συγγραφέα, για ένα συγγραφέα. Αλλά εννοείται, μπορείτε να καταλάβετε τι περηφάνεια αισθάνθηκα και τι βαθιά ικανοποίηση που έκανα τη σωστή σκέψη, δηλαδή μίλησα πρώτη. Ναι, αυτή είναι η πιο δύσκολη στιγμή και ναι, μετά από καιρό που ξαναδιαβάζω, λέω μπράβο. Πώς το έγραψε αυτό, ή ποιος το έγραψε αυτό. Μπράβο, μπορώ να πω. Ναι, γιατί μετά απομακρύνεται και από σένα. Είναι πια ένα έργο που απορείς πραγματικά. Λες εσύ πώς το έκανες, πώς τα κατάφερες. Ωραία, τώρα περιμένουμε το επόμενο. Ναι. Με το καλό. Ναι. Εντάξει. Θα βάλω τα δυνατά μου. Θα βάλω τα δυνατά μου. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να προσπαθήσεις πολύ. Είναι τυχαίος ο λόγος σου. Καταθέτεις τον εαυτό σου ως έχει. Και γι' αυτό πάει καλά το πράγμα. Ναι, αλλά να ξέρετε ότι είναι δύσκολο. Είναι μεγάλη μοναξιά. Ναι, είναι μεγάλη πειθαρχία. Πολλές ώρες. Είναι δύσκολο και το σκάψιμο. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Στο Δούριο Άνεμο, ένα μυθιστόρημα που έχω γράψει, σας το έφερα δώρο γιατί είναι παλιό και δεν θα το βρίσκατε. Είναι 4 γυναίκες, στη μυστηλικίωση όπως την ονομάζω, σε χρόνο ενεστώτη και πρώτο πρόσωπο, μιλάνε σε μια στιγμή της ζωής τους, κορυφαία, όπου όλα αποκαλύπτονται. Λοιπόν, έλεγα, τι ωραία που θα ήταν να μπορούσα να φύγω και να πιω μια σοκολάτα με μια φίλη. Ήταν τόσο δύσκολο αυτό το σκάψιμο
που ήταν οδυνηρό, πραγματικά. Δεν είναι σε όλα τα βιβλία έτσι. Δεν εξηγούμε, δεν είναι σε όλα τα βιβλία. Αλλά είναι πολλές φορές, είναι μοναξιά. Είναι μια υπόθεση που θέλει πειθαρχία, συγκέντρωση, είναι μοναχική. Είναι δύσκολη. Είναι και απελευθερωτική βέβαια. Είναι και μαγική, αλλά και δύσκολη. Και μετά έχετε όμως η φάση της παρουσίασης που είναι η εξωστρέφεια του εξωστρεφή συγγραφέα. Και η εξωστρεφικότητα, αυτή η όσμωση με το αντάμωμα, που είναι πάρα πολύ ωραίο όταν συμβαίνει. Ναι, και ειδικά όταν τα βιβλία ταξιδεύουν στα χρόνια και εγώ μπορώ και συναντάω και ενήλικες και εφήβους, νέους ανθρώπους και συζητάμε. Είναι σπουδαία υπόθεση, πολύ σπουδαία υπόθεση. Είναι ανατροφοδότηση. Είναι μια διπλή φάση λοιπόν του συγγραφέα, η εσωστρέφεια και η απομόνωση και η εξωτερήκευση μετά και ώστε να απευθυνθεί στο κοινό να συνομιλήσεις. Για την κουβέντα θυμάμαι έναν σύμβουλο που είχαμε παλιά στην Ημαθία που έλεγε να μιλάτε, γιατί αν δεν μιλήσουμε, κανείς δεν θα μας βάλει να το κάνουμε. Οπότε πρέπει να μιλάμε, να το επιδιώκουμε. Και ο Ντάριο Φω, τον ξέρετε η μεγαλύτερη τον Ντάριο Φω, τον Ιταλό θεατρικό συγγραφέα που όταν βραβεύτηκε με τον Νόμπελ, είχε παρουσιαστεί με καροτσάκι, ήταν μεγάλος πια σε ηλικία, με την κουβερτούλα του πάνω στα πόδια, είχε πει άνθρωποι όλων των λαών να αφηγηθείτε τις ιστορίες σας. Γιατί υπάρχει ένα σύστημα εξουσίας που θέλει να μας κάνει να σπάσουμε, να μην μιλάμε, να μην μοιραζόμαστε τις ιστορίες μας. Γιατί όταν μιλάς και μοιράζεσαι τις ιστορίες σου, γνωρίζεις τους άλλους, κατανοείς, συντροφεύεις και συντροφεύεσαι, μαθαίνεις και γίνεσαι πιο ανθρώπους. Έχει σημασία πάρα πολύ μεγάλη αυτό. Στη Δανία υπάρχει μια βιβλιοθήκη, μπορεί να το ξέρετε, που δεν δανείζεσαι βιβλία, δανείζεσαι ανθρώπους, για μισή ώρα. Ανθρώπους από διάφορους που σου αφηγούνται τις ιστορίες του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και τώρα, στην πραγματικότητα, τι κάναμε. Γνωρίσατε μένα μέσα από την ιστορία μου αυτό το βιβλίο, αλλά και αυτά που αφηγούμε. Θα μπορούσε να γίνει και ανάποδα σε μια άλλη συνθήκη. Αυτό είναι πολύτιμο. Και εγώ νομίζω ότι θέλει και κουράγιο αυτό, διότι ο συγγραφέας εκτίθεται. Εκθέτει τον εαυτό του και αυτό θέλει πολύ γερακόσυνη και κουράγιο να το κάνει. Δεν γίνεται όμως. Πρέπει να εκτεθείς. Αλλιώς πώς θα πούμε τις ιστορίες μας. Σας ευγνωμονούμε που έχετε αυτό το κουράγιο. Καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Πάρα πολύ για την επικοινωνία, την ωραία. Γιατί επικοινωνήσαμε, το βλέπω στα πρόσωπά σας. Έχει σημασία. Αν υπάρχει. Μια μαγεία να ακούς την Αλεξάνδρα Μητσιάλη να σου μιλάει για όλα αυτά και που τα βγάζει μέσα από τον εαυτό της, μέσα από την ψυχή της, μέσα από την καρδιά της. Αυτή είναι η Αλεξάνδρα Μητσιάλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και να ευχαριστήσουμε και την Αλεξάνδρα μας. Ευχαριστώ πολύ και εγώ πάρα πολύ. Να σου ευχαριστώ και θα φύγω με την Ανθοδέη. Ευχαριστώ πολύ. Αν θέλετε να σας γράψω μια αφιέρωση, μπορείτε να έρθετε. Ναι.